Παρακολουθείς το podcast της ζωής σου. Στα επόμενα λεπτά, η Ζωή Ανδράκη μας μιλά για τη ζωή της με την ασθένεια της Λεύκης. Εξομολογείται πώς η Λεύκη έγινε κομμάτι της ταυτότητάς της, ποιος ο ρόλος της διαφορετικότητας στη ζωή της και πόσο σημαντική είναι η αποδοχή. Εγώ θα το εξομολογηθώ τώρα αυτό. Όταν παίρνεις συνέντευξη από έναν άνθρωπο που νομίζεις τέλος πάντων ότι τον ξέρεις πολύ καλά και τον ξέρεις πάρα πολλά χρόνια, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Έχω την αίσθηση και για μένα ότι θα είναι λίγο δύσκολο. Να φέρω τα χαρτομάτιλα από τώρα ή μετά? Κάτσε, δώσε μου 5 λεπτά. Θα σου δώσω, να προετοιμαστείς, να το κλάψεις καλά στην πορεία. Ζωή Ανδράκη, σε ευχαριστώ καταρχάς πάρα πολύ που ήρθες. Εγώ σε ευχαριστώ, αγαπημένη μου Ανδριανή, για την πρόσκληση. Ομολογώ ότι συγκινήθηκα πάρα πολύ από το μήνυμα κιόλας που έλαβα της πρόσκλησης. Βεβαίως. Για ποιους λόγους συγκινήθηκες? Γιατί πριν καν σου πω τι θέλω, ας πούμε. Πριν καν πεις τι θέλεις, γιατί είμαστε 2 κορίτσια που μεγαλώσαμε κυριολεκτικά μαζί. Οπότε ακόμη και αυτό που θέλεις να συζητήσουμε σήμερα μαζί, είσαι κι εσύ ένα κομμάτι του. Έχουμε βιώσει πολύ μαζί. Έχουμε κοινό βίωμα σε αυτό και για μένα ήταν ένα μάθημα ζωής. Αλλά δεν θα μιλήσουμε για μένα, θα μιλήσουμε για σένα. Πριν από λίγο καιρό κυκλοφόρησες ένα τραγούδι, γιατί μεταξύ όλων των άλλων πραγμάτων που κάνεις στη ζωή σου, αν είσαι κάτι, αυτό είναι ερμηνεύτρια. Αγαπάς τη μουσική. Κυκλοφόρησε λοιπόν ένα τραγούδι με τίτλο «Χέρια λευκά». Για μένα που σε ξέρω, έκανα αμέσως τη μετάφραση και θέλω, χωρίς να μιλάμε πίσω από τα χέρια μας κρυμμένοι ή πίσω από το δάχτυλό μας, να μιλήσουμε για το νόημα αυτού του τραγουδιού. Τι σημαίνει το «Χέρια λευκά», γιατί γράφτηκε και ποιο είναι το δικό σου το μήνυμα? Τα χέρια λευκά είναι τα δικά μου χέρια λευκά. Η Κωνσταντέ Κατσιάμπα έγραψε αυτό το υπέροχο τραγούδι, η οποία έχει το μοναδικό χάρισμα να εισχωρεί στα ενδότερα της ψυχής μου και να βγάζει από μέσα ότι εγώ δεν μπορώ να βγάλω μέσα από μουσική, και αυτή τη φορά το έκανε και μέσα από στίχους. Δεν κρύφτηκα ποτέ πίσω από αυτά τα 2 λευκά χέρια, γιατί δεν ένιωσα την ανάγκη να το κάνω. Μιλάει λοιπόν για τα δικά μου λευκά χέρια και για τη Λεύκη μου. Και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που πλέον νιώθω πάρα πολύ έτοιμη να το επικοινωνήσω όλο αυτό και να μιλήσω για αυτό. Το πώς είναι στη ζωή σου να είσαι διαφορετικός. Θα το προτιμούσα ξεχωριστός. Και αυτό δεν είναι κάτι που συνέβη τώρα, που είσαι ενήλικη και κάπως μπορείς τα πράγματα να τα τοποθετείς διαφορετικά στο μυαλό σου. Η Λεύκη σε συνοδεύει στη ζωή σου από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Ήμουν μόλις 9 ετών, το καλοκαίρι της 3ης προς 4ης δημοτικού. Συνήθως, ξέρεις, αυτά τα αυτοάνοσα για να εμφανιστούν χρειάζονται και να τους αφήσεις αυτή τη χαραμάδα, να τους δώσεις το έναυσμα, να τους αφήσεις το χώρο να έρθουν. Κάτι να τα πυροδοτήσει. Ακριβώς. Έχοντας λοιπόν περάσει μια πολύ άσχημη χρονιά ως μαθήτρια της 3ης δημοτικού από έναν εξαιρετικά βίαιο δάσκαλο, ασκούσε ψυχολογική και σωματική βία σε όλα τα παιδιά μέσα στην τάξη. Το ίδιο κιόλας καλοκαίρι λοιπόν, γιατί πολλές φορές μου λένε καλά 9 χρονών, τι άγχος μπορεί να είχες? Το τι άγχος μπορεί να βιώσει ένα 9χρονο παιδί, νομίζω ότι ο ενήλικας δυσκολεύεται να το χωρέσει μέσα στο μυαλό του. Μάλλον έχουμε ξεχάσει το τι άγχος ή τι άγχη ή τι βαριά συναισθήματα κουβαλήσαμε στην παιδική μας ηλικία. Ακριβώς. Αυτή λοιπόν η καθημερινή βία, αλλά ακόμη και ο φόβος της βίας, γιατί δεν μπορώ να πω ότι δεχόμουν βία καθημερινά. Μία φορά δέχτηκα για ένα πάρα πολύ σοβαρό λόγο. Είχα ξεχάσει να γράψω τις λέξεις καρτέλας. Καταλαβαίνεις, ήταν ένας λόγος που έπρεπε να τιμωρηθώ. Όμως βίωνα καθημερινά το φόβο της τιμωρίας. Και παρόλο που γεννήθηκα και μεγάλωσα σε ένα σπίτι που η βία ήταν άγνωστη λέξη για εμάς και δεν ήταν για μένα δηλαδή έκανα κάτι κακό, πρέπει να τιμωρηθώ. Φυσική συνέπεια. Ακριβώς, δεν ήταν καθόλου φυσική συνέπεια. Δεν μοιράστηκα αυτή μου την εμπειρία στο σπίτι μου, παρά μόνο όταν κατέληξα στο εφημερεύον νοσοκομείο με νεύρωση στομάχου, τότε μόνο κατάφερα να μοιραστώ αυτό που μου συμβαίνει και να εκμεύσω αυτή την πληροφορία. Θέλω να κάνω μία ερώτηση, η οποία δεν σχετίζεται βέβαια με τη Λεύκη, αλλά σχετίζεται με τη δική σου την εμπειρία, όπου
βίωσες κάτι τραυματικό για σένα, βίωνες για ένα μεγάλο διάστημα κάτι που σε ζόριζε, σε τραυμάτιζε σε καθημερινή βάση, αλλά δεν το μοιράστηκες με την οικογένεια. Τώρα σαν ενήλικη καταλαβαίνεις γιατί δεν το έκανες και γιατί ρωτάω, όχι για να κουτσομπολέψουμε την οικογένειά σου και σένα, αλλά για να μπούμε στη θέση του παιδιού που μπορεί να έχει πολύ καλές και στενές σχέσεις με τους γονείς του, αλλά για κάποιο λόγο δεν μεταφέρει το ζόρι του, το ζόρισμά του. Έχω την αίσθηση ότι δεν έχει σημασία η ηλικία. Πάρα πολλές φορές μπερδευόμαστε όταν βρισκόμαστε μέσα σε βίαιη κατάσταση, σε μια βίαιη συμπεριφορά και ακόμη το κάνουμε και δικό μας ότι μήπως φταίω, μήπως όντως έπρεπε να τιμωρηθώ. Ακόμα και επαναλαμβάνω και αν αυτό δεν υπάρχει ως βίωμα ή ως καθημερινότητα μέσα στο σπίτι σου, αλλά κάθε άλλο παρά. Μεγάλωσα σε ένα σπίτι με υπέρμετρη αγάπη που ξεχύλισε πραγματικά. Έχω να δώσω για 5 γενιές αγάπη από όλη αυτή την αγάπη που εγώ έχω πάρει. Και όμως φοβάσαι να το πεις γιατί έχει γίνει από έναν άνθρωπο στο δικό σου το μυαλό που μπορεί να επέμβει, ο δάσκαλος. Με κύρος, με Ακριβώς. Και λες τώρα μήπως όντως έχω κάνει κάτι πάρα πολύ λάθος, μήπως ήταν τόσο λάθος που δεν έγραψα τις λέξεις της καρτέλας. Έρχεται η Λεύκη στη ζωή σου. Είσαι 9 χρονών. Καταλαβαίνεις τι είναι αυτό που σου συμβαίνει? Αμέσως όχι. Δεν μπόρεσα να το καταλάβω αμέσως. Άρχισε με κάτι πολύ μικρά σημάδια, πρώτα πίσω από τη γάμπα μου, μετά στα πόδια μου, μετά στα χέρια μου τα λευκά, γύρω από το μάτι μου. Άρχισα σιγά σιγά όμως να καταλαβαίνω ότι κάτι διαφορετικό έχω, κάτι με κάνει διαφορετική. Και αυτό σε ζόρισε, πώς έκανε να νιώσεις όταν άρχισες να βλέπεις αυτή τη διαφορά στην εμφάνισή σου και άρα μπορούσες να κάνεις τη σύγκριση με τα άλλα παιδιά ή και τα άλλα παιδιά να δουν τη διαφορά σε σένα? Έχω ένα κενό μνήμης. Σαν να έχω αποθήσει παντελώς τις μνήμες που δεν με αφορούν να τις κρατήσω, που δεν θα με βοηθήσουν να γίνω κάτι καλύτερο. Είχα την τύχη να μεγαλώσω λοιπόν σε ένα σπίτι υπέροχο, με μια μαμά καταπληκτική, η οποία στην δεκαετία του 90 που η επίσκεψη σε ψυχολόγο ήταν ταμπού. Τι είμαστε, τρελοί να πάμε στον ψυχολόγο? Μόλις στη ζωή μου εμφανίστηκε η Λεύκη, η πρώτη κίνηση που έκανε η μαμά μου είναι να συμβουλευτεί τη μοναδική παιδοψυχολόγο που υπήρχε τότε στο Ηράκλειο Κρήτης για το πώς να συμπεριφερθεί σε εμένα, ούτως ώστε να μην νιώσω ποτέ διαφορετική. Και τα κατάφερε στο 100%, έχω να σε ενημερώσω, καθώς μεγάλωσα σε ένα σπίτι που δεν με έκανε ποτέ να νιώσω ότι είμαι διαφορετική. Πώς το εξηγούσαν οι γονείς σου? Όταν εσύ ρωτούσες, είχες αυτή την απορία ή σου είπαν εξ αρχής, κοίταξε να δεις, ζωή συμβαίνει αυτό, θα εξελιχθεί με αυτόν τον τρόπο, θα δεις αυτές τις αλλαγές? Ναι, πάντα ήμουν στο 100% ενήμερη, γιατί ούτως ή άλλως όταν κάναμε τις επισκέψεις στους δερματολόγους, ήμουν παρούσα. Γνώριζα κατευθείαν την πραγματικότητα. Πάντα είχα την ελπίδα ότι εντάξει, δεν θα προχωρήσει. Θα φύγει. Θα κάνω αυτή τη θεραπεία και θα φύγει. Και έχω κάνει τόσες πολλές θεραπείες με την ελπίδα ότι θα φύγει. Κάποιες από αυτές και αρκετά επίπονες και αρκετά χρονοβόρες είχαν αρχίσει να με κουράζουν. Πάντα έβλεπα αποτέλεσμα στην αρχή και μετά σταματούσε. Και ενώ ήμουν σε θεραπεία μπορεί να έβλεπα και έξαρση. Ναι. Οπότε και οι ελπίδες μου άρχισαν να στερεύουν και να στενεύουν. Πριν πάμε στο σήμερα, πώς στη στιγμή που αποφάσισες τι θα κάνεις με αυτή την ασθένεια και αν θα συμφιλιωθείς, θέλω να με πας πίσω σε εκείνη τη φάση όπου είσαι παιδί και που έρχονται πια οι αλλαγές. Και επιμένω σε αυτό, γιατί για μένα αυτό είναι το παράδειγμα. Εκεί τέθηκαν οι βάσεις για να μπορείς εσύ σήμερα να κάνεις τραγούδι γι' αυτό, να μιλάς ανοιχτά στην τηλεόραση γι' αυτό, στα παιδιά που έρχονται στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας που είσαι μουσιοπαιδαγωγός, όταν σε ρωτούν, γιατί τα παιδιά είναι αυθόρμητα και το ξέρω, το έχω δει μπροστά μου και σου λένε τι είναι αυτό, να απαντάς με έναν τρόπο που είναι και για τα παιδιά τρυφερός και ωραίος και όχι φοβιστικός ή αποκρουστικός. Νομίζω ότι το γεγονός ότι μέσα στο σπίτι, μέσα στην εστία σου, εκεί που νιώθεις την ασφάλειά σου, εκεί που νιώθεις ο εαυτός σου, εγώ δεν κρύφτηκα ποτέ και δεν χρειάστηκε ποτέ να το κάνω αυτό και δεν ένιωσα και ποτέ ότι «Αχ παιδί μου όμως βάλε κάτι άλλο, μη φανεί ότι έχεις Λεύκη».
Έκανα κυριολεκτικά ό,τι εγώ αποφάσιζα. Θέλω τώρα να το κρύψω. Πρέπει να το κρύψω γιατί δεν νιώθω ωραία με αυτό, γιατί ήμουν έφηβη. Είχα φτάσει 12 ετών, οπότε εκεί όλα σε ενοχλούν. Πόσο μάλλον η Λεύκη. Να το κρύψουμε, αγάπη μου. Τι θες να πάρουμε αυτό, ναι, ωραία. Μετά από λίγο καταλάβαινα ότι δεν μου αρέσει αυτό. Δεν θέλω τώρα, τελικά θέλω να το κρύψω. Πάμε πάλι, ό,τι θέλεις. Δεν θέλεις, κανένα πρόβλημα. Δείξ' το. Είχα πάντα στήριξη. Επίσης είχα μία αδερφή δίπλα μου. Συγγνώμη, αδερφή της ζωής που γελά. Η οποία δεν είμαι καθόλου σίγουρα ότι άφηνε να φτάσει αρνητική πληροφορία μέχρι εμένα. εννοείς, τι στα έκανε? σχολικά μου χρόνια. Διαχειριζόταν την κατάσταση πριν φτάσει σε εμένα. Ήθελε να σε προστατέψει με κάποιο τρόπο. Ναι. Θέλω να σου πω ότι το γεγονός ότι εγώ σε πάρα πολύ μικρή ηλικία, πριν ενηλικιωθώ ακόμα, είχα απολύτως συμβιβαστεί και συμφιλιωθεί με την εικόνα μου και τολμώ να πω ότι μου άρεσα κιόλας. Μου άρεσα που δεν ήμουν ολόιδια με τους υπόλοιπους. Σε αυτό όμως φταίει στο 100% το περιβάλλον μου, που δεν ένιωσα ποτέ ότι πρέπει να κρυφτώ, που δεν ένιωσα ποτέ ότι δεν πρέπει να το μοιραστώ, που ακόμη και τα βλέμματα, τα σκοπτικά που έβλεπα, εγώ τα εξελάμβανα ως θαυμασμό. Ακριβώς. Θαυμασμού. Δεν έχουν ξαναδεί κάτι παρόμοιο, οπότε ναι, καλά κάνουν και με κοιτάνε. Το συζήτησες ποτέ με τη μαμά σου αυτό ή με τον μπαμπά σου παλιότερα, πώς το κατάφεραν και το έκαναν, τι είχαν στο νου τους? Έχω την αίσθηση ότι και για μένα και για αυτούς ήταν το απόλυτα φυσιολογικό. Έτσι έπρεπε να γίνει. Οπότε... Συμβαίνει και η ζωή έχει μια αλλαγή, ας πούμε, στο δέρμα της και that's it. Δεν είναι ότι την κάνει διαφορετική. Δεν ένιωσα, ειδικά από τον μπαμπά μου ομολογώ, που δεν έμπαινε ποτέ και στη διαδικασία να το συζητήσει όλο αυτό. Ενώ με τη μαμά θα κάναμε περισσότερες συζητήσεις, γιατί ήθελε να ξέρει πώς νιώθω. Αλλά δεν χρειαζόταν. Δεν χρειαζόταν. Είναι πολλές φορές που κι εγώ ίδια το ξεχνώ. Το ξεχνώ. Έχει τύχει να πάω σε κοπέλα που έπρεπε να μου κάνει μία... να μου κάνει τέλος πάντων ένα μικρό τατουάζ και μου λέει έχετε κάτι που πρέπει να το γνωρίζω. Όχι, τι εννοείται? Όχι, της απαντώ. Ένα 20 λεπτό προσπαθούσε να μου εκμεύσει το γεγονός ότι πρέπει να συνονοηθούμε, τι πρέπει να κάνουμε επειδή έχω Λεύκη. Και για μένα ήταν κάτι που δεν έβλεπα. Νιώθω πάρα πολύ ευλογημένη που έχω τη Λεύκη. Γιατί το λες αυτό? Γιατί νιώθω ότι με έκανε από πολύ νωρίς και από μια εποχή που το διαφορετικό και η συμπερίληψη ήταν άγνωστη λέξη. Καταρχάς δεν βλέπαμε τους ανθρώπους με Λεύκη. Όχι, δεν βλέπαμε. Τους ανθρώπους με Λεύκη τους βλέπουμε τα τελευταία ελάχιστα χρόνια και αφορμή είναι κάποιοι καθημερινοί άνθρωποι που έγιναν influencer, τέλος πάντων, με κάποιο τρόπο μέσα από τα social media. Ένα πάρα πολύ γνωστό μοντέλο που είναι και Αφροαμερικανή, οπότε είναι πολύ μεγάλη διαφορά στο σώμα της, στην απόχρωση. Είναι πολύ πολύ πρόσφατη η εξοικείωση της Λεύκης στα μάτια μας, η εικόνα της Λεύκης στα μάτια μας. Και η εικόνα γενικότερα του διαφορετικού δεν ήταν το ίδιο, πώς να το πω, αποδεκτή. Και δεν ήταν και πολιτικά ορθή η αντίδρασή μας απέναντι στο διαφορετικό μέχρι πριν λίγα χρόνια. Πόσο τη δεκαετία του 80, του 90 που πια ήσουν μικρό παιδί ακόμα. Αγέννητη θα έλεγα. Εκείνη λοιπόν η περίοδος ήταν πραγματικά πάρα πολύ δύσκολη για να είσαι διαφορετικός και εγώ βίωσα τη διαφορετικότητα μέσα σε αυτή την περίοδο και νιώθω πραγματικά ευλογημένη. Γιατί όλο αυτό με έκανε, πέραν το ότι με έκανε πολύ πιο δυνατή ως άνθρωπο, με έκανε να αγαπώ και το διαφορετικό και να το λαμβάνω κατευθείαν μέσα στην ψυχή μου. Είναι τόσο ξεχωριστό για μένα το να μπορώ να επικοινωνώ με διαφορετικούς ανθρώπους, με ξεχωριστούς ανθρώπους, με ανθρώπους που μπορεί να έχουν βιώσει κάτι παρόμοιο με μένα, μπορεί και να μην είναι παρόμοιο, αλλά να μας έχουν αφήσει παρόμοια αποτυπώματα απάνω στην ψυχή μας. Και ξέρεις, το αυτοάνωσο είναι πραγματικά και κυριολεκτικά το αποτύπωμα της ψυχής του κάθε ανθρώπου στο σώμα του. Αυτό το λες με ποια προσέγγιση, ότι η ψυχή κάτι θέλει να πει? Ένιωσες ποτέ ότι έχεις ευθύνη γι' αυτό? Όχι, ποτέ. Γιατί αυτό είναι το σκληρό που συμβαίνει. Δεν ένιωσα ποτέ εγώ φταίω, εγώ το προκάλεσα στον εαυτό μου. Όχι, ποτέ. Δεν ένιωσα ότι είναι ευθύνη μου. Ίσα-ίσα ένιωθα και πάρα πολύ όμορφο που είμαι ένας ευαίσθητος άνθρωπος. Και αυτό
Θα το καταλάβεις μόλις με δεις. Δεν χρειάζεται να συζητήσεις καν μαζί μου. Γιατί το να βλέπεις ένα άνθρωπο με ένα αυτοάνωσο, το τελευταίο που θα είναι ένας άνθρωπος που δεν έχει ενσυναίσθηση, που δεν τον ενδιαφέρει το τι συμβαίνει γύρω του, που δεν του αρέσει να προσφέρει. Εγώ λοιπόν νιώθω ευλογημένη που είμαι όλα αυτά. Αγαπώ τη Λεύκη μου, δεν θέλω να τη χάσω. Αν σήμερα ερχόταν κάποιος και μου έλεγε πάρε αυτή τη θεραπεία, αύριο το πρωί δεν θα έχεις πια Λεύκη. Δεν θα το έκανα, Ανδριανή μου, γιατί δεν θα ήμουν πια εγώ. Άρα είναι κομμάτι της ταυτότητάς σου πλέον. Είναι φυσικά κομμάτι Πλέον. Πάντα σχεδόν. της ταυτότητας. Καλά, από τα 9 μου χρόνια είμαι η ζωή με τα μακριά μαλλιά και τη Λεύκη. Οπότε αυτά τα δύο χαρακτηριστικά δεν θέλω να τα χάσω ποτέ. Ούτε τα μαλλιά μου τα μακριά, ούτε και τη Λεύκη μου. Είναι κάτι που με έχει πραγματικά... ήταν ένα ορόσημο στη ζωή μου. Ήταν κάτι που με έκανε να είμαι αυτό που είμαι σήμερα και νιώθω πραγματικά ευλογημένη, όπως το προείπα. Ένιωσες να περνάς μέσα από συμπληγάδες, δηλαδή υπήρξαν στιγμές που είπες ότι γιατί να συμβαίνει αυτό σε μένα, Φυσικά. δεν θέλω να υπάρχει αυτό το χαρακτηριστικό σε μένα, ή ακόμα και τώρα που είσαι συνειδητοποιημένη, που έχεις πει εγώ το έχω αποδεχτεί ότι είναι κομμάτι της ταυτότητας μου, δεν θέλω να το χάσω. Έχουν υπάρξει στιγμές ακόμα και τώρα που λες γιατί? Όχι, η τελευταία φορά που είπα αυτό το γιατί ήμουνα στην εφηβεία. Που ήταν και η μόνη περίοδος... Πρόπερση. Ναι, πριν μερικά χρόνια. Που ήταν και η μόνη περίοδος στη ζωή μου που πραγματικά ένιωθα ότι δεν μου αρέσει, δεν μου αξίζει αυτό. Δεν μου αξίζει να κοιτάζομαι στον καθρέφτη και να μην μου αρέσει αυτό που βλέπω. Όλο αυτό όμως είναι πραγματικά ένα τόσο μακρινό παρελθόν για εμένα. Έχω δεκτεί, έχω αποδεκτεί και έχω αγαπήσει πάρα πολύ και τη Λεύκη μου και τον εαυτό μου. Αυτό λοιπόν, αυτή τη δουλειά που έκανα, δεν θα την χαράμιζα και δεν θα την έδινα πίσω για κανένα λόγο. Ζωή, τι σημαίνει για σένα η Λεύκη? Τι συμβολίζει? Αγνότητα, όπως ακριβώς και το χρώμα της. Είσαι πολύ αγνή για αυτόν τον κόσμο? Κοίταξε να δεις. Όλοι οι άνθρωποι κρύβουμε την αγνή μας πλευρά, μέσα μας, έξω μας και κάποια άλλη πλευρά που μπορεί να μην είναι το ίδιο αγνή, μπορεί ίσως να είναι λίγο πιο, πώς να το πω, προσαρμοσμένη στην εποχή, στο σήμερα, στις συνθήκες, στο να μπορέσει να επιβιώσεις. Κάπως έτσι. Όμως για μένα η Λεύκη μου, ναι, είναι αυτό. Είναι η αγνότητά μου. Αν, δεν ξέρω, έχει τύχει να συναντήσεις έναν άλλον άνθρωπο με Λεύκη, μικρό παιδί, και να μοιραστείτε λίγο τις σκέψεις σας και τις αγωνίες σας? Καταρχάς, μοιραζόμαστε κατευθείαν τα βλέμματά μας, να ξέρεις, ότι αναγνωριζόμαστε αμέσως. Και είναι πάρα πολύ όμορφο αυτό. Πρόσφατα στο μουσείο είχε έρθει μια κυρία η οποία είχε Λεύκη και της λέω, είστε πάρα πολύ όμορφοι. Μου λέει, δεν μπορώ να μην πω το ίδιο για εσάς. Έχω γνωρίσει και πολλούς ανθρώπους και κυρίως του αντρικού φύλου, ενώ εμείς οι γυναίκες είμαστε εκείνες που μας ενδιαφέρει υποτίθεται περισσότερο η εμφάνιση και το πώς θα φαινόμαστε, που το κρύβουν. Ντρέπονται γι' αυτό το να φανούν ότι είναι διαφορετικοί. Κάτι που πίστεψέ με, ακόμη και στην εφηβεία μου που δεν μου άρεσε, δεν το έκανα. Δεν έκρυψα το σώμα μου ποτέ. Δεν έκρυψα τη Λεύκη μου ποτέ. Ακόμη και όταν εγώ δεν τη δεχόμουν. Ζωή, δεν σε έχω ακούσει μία φορά να λες ότι η Λεύκη είναι ασθένεια, ότι είναι αρρώστια. Δεν είναι. Δεν είναι. Και κάποια στιγμή που εγώ αποφάσισα ότι σταματώ κάθε θεραπεία, καθώς είχα υποβάλει τον εαυτό μου σε πάρα πολλές θεραπείες, όπως προείπα, και κάποιες από αυτές έπινα κάτι χάπια, ας πούμε, όπου έπρεπε μια φορά το μήνα να κάνω βυθοσκόπηση για να μην μου έχει πειράξει το βλαστροειδή, να κάνω συνέχεια εξετάσεις αίματος για να μην μου έχει πειράξει το σκότι, και ξυπνάω μια μέρα στα 23 μου και λέω, τι κάνεις? Είχες το περιθώριο να μην κάνεις θεραπεία? Ναι, φυσικά, ήταν επιλογή μου το ότι έκανα. Η θεραπεία αυτή, όλες αυτές τις θεραπείες που έκανες, είχαν στόχο να θεραπεύσουν την ρίζα του προβλήματος και να μην επεκταθεί άλλο η Λεύκη, να μειωθεί? Τι σημαίνει? Τι μείωση? Εκεί στοχεύαμε τουλάχιστον, όμως σε όλα τα αυτοάνοσα ο κάθε οργανισμός αντιδρά εντελώς διαφορετικά. Άρα ήταν κάτι που αφορούσε εσένα προσωπικά. Ακριβώς. Και το δικό στον οργανισμό. Δεν είναι ότι
όλοι οι άνθρωποι με λεύκη κάποια στιγμή δεν θα δουν ανταπόκριση στη θεραπεία ή... Γνωρίζω άνθρωπο που έρχεται και μου λέει είχα και εγώ λεύκη και λέω και πού είναι τώρα. Και όταν μου είπε τι θεραπεία έκανε, εγώ την είχα κάνει πριν 5 ετία και δεν είχε γίνει τίποτα σε μένα. Όταν λοιπόν κατάλαβα ότι όλες αυτές οι θεραπείες με βλάπτουν και όχι με βοηθούν, και όταν κατάλαβα ότι ο ίδιος ο οργανισμός μου αρνείται, θέλει να έχω λεύκη, αποφάσισα και εγώ να τον ακούσω. Οι γιατροί τι σου είπαν εκεί? Οκ, Ζωή, συμφωνούμε μαζί σου. Απόλυτα συμφωνήσανε. Απλά δεν θα μπορούσαν ποτέ να μου πούνε μην προσπαθήσεις. Ναι. Όταν όμως πήρα εγώ την απόφαση, ήταν σαν ναι, κορίτσι μου. Επιτέλους. Ρωτάω σε τέτοιες λεπτομέρειες, πιο πρακτικές, γιατί μας ακούει κόσμος και δεν θέλω σε καμία περίπτωση να περάσουν λάθος μηνύματα. Εσύ αυτό που έκανες, το έκανες, ήσουν ενήλικη, αποφάσισες να σταματήσεις την όποια θεραπεία. Ήταν σύμφωνοι και οι γιατροί σου με αυτό το πράγμα. Βεβαίως. Εκθέτεις τον εαυτό σου, τον οργανισμό σου σε κάποιο κίνδυνο με το να μην λαμβάνεις θεραπεία για τη λεύκη? Ο μόνος κίνδυνος που έχει η λεύκη είναι το γεγονός ότι στα λευκά σημεία, τα μελανοκύτταρα, δεν είναι νεκρά, είναι οκνηρά. Οπότε, όταν έρχεσαι σε επαφή με τον ήλιο, δεν έχεις την προστασία που έχω στα σημεία που δεν έχω λεύκη. Οπότε καίγομαι, κοκκινίζω, έχω δημιουργήσει εγκάβματα σοβαρά και δεν θα τα επαναλάβω στη ζωή μου ποτέ. Το μόνο που πρέπει να κάνεις λοιπόν έχοντας λεύκη και δεν πρέπει ποτέ να το αμελείς, είναι να φοράς το αντιλιακό σου και να μην κυκλοφορείς ώρες που, για πολλή ώρα, τις ώρες που έχει πάρα πολύ έντονη ηλιακή ακτινοβολία. Πράγμα που πρέπει να κάνουμε όλοι μας. Ούτως ή άλλως. Έτσι κι αλλιώς. Δεν είναι μόνο για εμάς, τους παθόντες από λεύκη, που έτσι κι αλλιώς. Η αλήθεια είναι ότι ακούω τόσα πολλά αυτοάνοσα γύρω μου, που θα επαναλάβω μια λέξη που την είπα πολλές φορές και δεν θα βαρεθώ ποτέ να τη λέω, νιώθω ευλογημένη, που από όλα τα αυτοάνοσα του κόσμου, εμένα τα 3 που με έχουν επισκεφτεί, δεν μου δημιουργούν απολύτως κανένα πρόβλημα στο να ζω φυσιολογικά, στο να πονάω, στο να μην μπορώ να είναι πολύ δύσκολη να συναναστραφώ. Όχι, δεν μου επηρεάζουν την καθημερινότητά μου. Οπότε νιώθω ευλογημένη, που από τα 3 αυτοάνοσα που έχω, κανένα από αυτά δεν μου δημιουργεί κάποιο πρόβλημα. Ζωή, θυμάσαι τη στιγμή που συμφιλιώθηκες με την ασθένεια? Όχι, δεν τη θυμάμαι, γιατί έγινε τόσο ομαλά. Τόσο μαζί με την ορίμανσή σου, ας πούμε, ναι, όπως πολύ πιθανό. μεγάλωνες. Να σου πω κάτι. Ένιωθω ότι από στιγμή σε στιγμή, από αλλαγή σε αλλαγή, από περιβάλλον σε περιβάλλον, που περίμενα να δω πώς θα με αντιμετωπίσουν, πώς θα με δουν. Από το δημοτικό στο γυμνάσιο, από το γυμνάσιο στο λύκειο, από το λύκειο ως φοιτήτρια. Μετά ξέρεις τι κατάλαβα, που αυτό βέβαια μου το επικοινώνησαν και οι ίδιοι άνθρωποι που έχω γύρω μου. Ναι, όταν σε είδαμε για πρώτη φορά, την είδαμε τη λεύκη σου. Μετά πάψαμε να την κοιτάμε. Όσο φυσιολογικό είναι για μένα που σε κοιτώ και δεν έχεις λεύκη, άλλο τόσο μου είναι να κοιτώ εμένα και να έχω λεύκη. Και εμένα μου είναι φυσιολογικό και να σε βλέπω και να βλέπω μόνο τη Ζωή που ξέρω, που έχει όλο αυτό το μπρίο, όλη αυτή την ενέργεια. Ξέρεις, κάποιοι άνθρωποι έχουν τέτοια προσωπικότητα που ξεχνάς τα φυσικά χαρακτηριστικά τους και είσαι από εδώ και πάνω σε ό,τι κάνουνε. Πριν με ρώτησες και στο μουσείο τα παιδιά, γιατί έρχομαι καθημερινά σε επαφή με παιδιά, σε πληροφορώ ότι παρόλο που έρχομαι καθημερινά σε επαφή με παιδιά, δεν χρειάζεται καθημερινά να το εξηγώ. Δεν είναι τρομερό? Τα παιδιά έτσι είναι. Εάν νιώσουν ότι κάτι τα ζορίζει, θα το καταλάβεις αμέσως, στο βλέμμα ενδεχομένως, ή απλά δεν θα το παρατηρήσουν καν. Πολλές φορές αν δεν θα τους το νιώσω υποδείξει κάποιος. ότι έρχονται και με ακίζουν για να δουν εκεί που έχω λεύκη. Είναι η ίδια υφή του δέρματος με τα σημεία που δεν έχω. Και εγώ τους αφήνω να το κάνουν αυτό. Και όταν με ρωτήσουν, μα κυρία, τι έχετε? Και τους λέω, έχω 2 χρώματα. Είμαι πάρα πολύ τυχερή. Έχεις γνωρίσει πολλούς ανθρώπους με 2 χρώματα? Και λένε, όχι, είσαι πρώτη. Και λέω, άρα θα με θυμάσαι. Λίμωνο. Και μία μητέρα είχε έρθει, θυμάμαι, αξέχαστα, να μου πει, είμαι πάρα πολύ περήφανη για το παιδί μου. Ήρθε χτες στο σπίτι και μου λέει, η κυρία Ζωή έχει 2 χρώματα. Είναι πάρα πολύ τυχερή. Εμένα αυτό ήταν η ανταμοιβή μου για όλα αυτά τα χρόνια
που έκανα για να αγαπήσω τον εαυτό μου. Το ότι βρέθηκε ένα παιδί να γυρίσει σπίτι του και να πει «Κυρία Ζωή, είναι τυχερή που έχει 2 χρώματα, όχι διαφορετική». Τι λέει το ρεφρέν του τραγουδιού? Κοίταξε να δεις, αυτό το τραγούδι, το κομμάτι που με γεμίζει με συναισθήματα και κάθε φορά δυσκολεύομαι να το ερμηνεύσω, είναι η μουσική Γέφυρα, που λέει «Τον εαυτό μου έχασα, τα όρια ξεπέρασα, μα πίσω δεν γυρνώ». Γιατί μιλάει για 2 χέρια λευκά που αγαπούν. 2 χέρια λευκά που περικλείουν με όλη την αγνότητα της αγάπης ένα αγαπημένο πρόσωπο, αλλά όταν αυτό το πρόσωπο το αγαπημένο πάβει να δίνει στον άνθρωπο χαρά, αγάπη, ευλογία και όλα αυτά τα όμορφα πράγματα που δίνει η αγάπη, αλλά μπορεί να μπούμε στη διαδικασία της βίας που μιλήσαμε και νωρίτερα και όλα αυτά, τότε όσο αγνά και να είναι αυτά τα 2 χέρια, πρέπει να φύγουν. Είναι πολύ σπουδαίο αυτό ακριβώς, το να ξέρεις πότε να φύγεις. Το να πολεμάς για κάτι, αλλά όταν πια δεν αξίζει να πολεμάς, να φεύγεις. Αυτό έκανα κι εγώ με τη Λεύκη. Πολέμησα πάρα πολύ για αυτήν. Όταν κατάλαβα όμως ότι είναι κομμάτι μου, ότι όσο και να πολεμώ, δεν θα φύγει, γιατί δεν χρειάζεται να πολεμώ. Τότε βρήκα τον εαυτό μου και πίσω δεν γυρνώ. Ήταν το podcast της ζωής σου. Εδώ όλα όσα σκέφτεσαι έχουν το χώρο τους. Ραντεβού την επόμενη εβδομάδα.